Λοιπόν, για παιδιά, πες πάλι με ένα βίντεο, γιατί ξέρω, έχω αργήσει λίγο το βίντεο, τέλος πάντων. Είναι τέταρτη μέρα, ξέρω εγώ, έχουν αρχίσει τα σχολεία, καλή χρονιά σε όλους. Δεν σας το είπα από το προηγούμενο βίντεο που ήταν πάλι back to school, οπότε σας το λέω τώρα καλή χρονιά. Και είπα να κάνω πάλι haul, γιατί πήρα και άλλα πραγματάκια σήμερα. Ναι, οπότε πάω στο βίντεο. Κυρίως το πιο πολλά είναι για τα εικαστικά, γιατί μας τα ζήτησε και την Παρασκευή εικαστικά και τα πήρα τώρα. Οπότε ναι, ας αρχίσουμε. Το πρώτο που πήρα είναι αυτές οι νεροπογιές, συγγνώμη. Μπορώ να τα δείξω κάπως. Αυτές εδώ είναι νεροπογιές. Μ' άρεσαν πάρα πολύ οι συγκεκριμένες. Τις έχω ξαναπάρει και μ' αρέσουν, οπότε ξέρω γιατί πρόκειται, οπότε είναι τέλειες. Συνεχίζουμε. Πήρα ξυλοπογιές. Μας τη ζήτησε πάλι από τα εικαστικά. Faber-Castell, μου αρέσουν πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν το λέω σωστά. Αν θέλετε πείτε μου που καταλήγετε Faber-Castell ή Faber-Castell. Νομίζω Faber-Castell, δεν ξέρω. Οπότε ναι, συνεχίζω με μαρκαδόρους πάλι από τη Faber-Castell. Λεπτοζήτη μας ζήτησε και μαρκαδόρους. Και εγώ τα εικαστικά μου δεν ξέρω καν που είναι. Ναι. Τώρα πήρα για την ιστορία. Μας ζήτησε ο ιστορικός μου σαν μικρό τετράδιο. Δεν βρήκα πιο μικρό από τέτοιο. Αυτό έχει 70 σελίδες. Μου φαίνεται ότι δεν θα χρησιμοποιηθεί όλο. Είναι αρκετά μεγάλο. Αλλά τέλος πάντων δεν βρήκα κάτι άλλο. Οπότε ναι. Αυτό για την ιστορία. Και πήραμε ένα τετράδιο για την αδερφή μου για τα αγγλικά του φροντιστηρίου. Από το Skag και αυτό, εννοείται. Είναι η αγαπημένη μου εταιρεία Skag όσον αφορά τα τετράδια. Οπότε ναι. Και συνεχίζω με το τελευταίο για τα εικαστικά που ήταν αυτό εδώ. Και είναι ένα μπλοκ απλό έτσι ακουαρέλας. Ένα μπλοκ ακουαρέλας. Και τέλος πήρα μια κασετίνα, γιατί μας ζήτησε εικαστικός μας, καστίνα. Πήγα στα Benetton και πήρα αυτήν εδώ την πάρα πολύ γλυκούλα καστίνα. Και τελικά αποφάσισα, επειδή έχω δύο καστίνες, θα σας δείξω τώρα και την άλλη. Επειδή η άλλη είναι πιο μεγάλη να την πάρω στα εικαστικά, γιατί μας ζήτησε βαρελάκι για τα εικαστικά. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι εννοώ, αλλά ναι. Έχω αυτήν εδώ, βλέπετε είναι διπλή και μάλλον θα πάω αυτήν εδώ στο σχολείο για το κανονικό μάθημα, έτσι. Και αυτή για τα εικαστικά. Sorry αν μου μπαίνει στο παιδί μου, καταλάβεις. Δεν κόβω τα μαλλιά μου, θέλω να κόψω τα μπελάκια. Οπότε ναι, αυτό είναι το βιντεάκι, αυτό ήταν το vlog που πήγα να φάω. Αυτό είναι το βιντεάκι για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like. Επίσης να σας δείξω και κάτι τελευταίο που πήρα χτες και δεν σας το έδειξα. Πήρα αυτόν εδώ τον διαβήτη. Πάρα πολύ ωραίος και ναι, μ' άρεσε. Whatever. Επίσης σας άρεσε το βίντεο και εμείς το πούμε στο επόμενο. Γεια πολλά!